Σας ευχαριστώ πολύ για την ευγενική προσφώνηση. Ελπίζω να είμαι αντάξια των εξαιρετικών συναδέλφων μου και να μην σας κουράζω πολύ, καθώς είναι η τελευταία ομιλία. Θα προσπαθήσω να αναδείξω τις παγίδες στη διαχείριση των παιδονευρολογικών περιστατικών. Δεν υπάρχουν συγκρουόμενα συμφέροντα. Απλώς θα τονίσω ότι υπάρχουν κάποια βίντεο ασθενών που έδωσαν τη συγκατάθεσή τους οι γονείς. Καλό είναι να μην πάρουμε κάποια φωτογραφία ή βίντεο από αυτά. Δυστυχώς, οι διαγνωστικές παγίδες στην παιδιατρική νευρολογία δεν είναι σπάνιες. Στο μυαλό μου τις έχω έτσι χωρίσει σε δύο κατηγορίες. Από τη μία μπορεί να μας διαφύγουν διαγνώσεις, να γίνει αυτό το underdiagnosis ή να καθυστερήσει διάγνωση επειδή η κλινική σημειολογία δεν παραπέμπει σε νευρολογικά νοσήματα. Από την άλλη, μπορεί να γίνει το αντίθετο ακριβώς, να έχουμε υπερδιάγνωση και αυτό αφορά κυρίως τα παροξυστικά φαινόμενα, λόγω μη ορθής αξιολόγησης των καταστάσεων που μιμούνται κάποιες νευρολογικές παθήσεις ή λόγω κατάχρησης διαγνωστικών εξετάσεων, θα δούμε αρκετά πράγματα γι' αυτό. Θα ξεκινήσω από τον δικό μας πονοκέφαλο ως παιδίατρη, που είναι η διαχείριση της κεφαλαλγίας. Και το αιώνιο ερώτημα να κάνω απεικόνηση, να μην κάνω. Θα θυμίσω μερικά στοιχεία που είναι γνωστά σε όλους, ότι δηλαδή οι κεφαλαλγίες είναι πάρα πολύ συχνές στα παιδιά, ακόμα συχνότερες από ό,τι στους ενήλικες και αυξάνεται η συχνότητά τους στην πρώιμη παιδική ηλικία και στην εφηβεία. Είναι συχνές και στα νοσοκομεία μας. Είναι η τρίτη αιτία επίσκεψη σε παιδιατρικά τμήματα επιγόντων περιστατικών σε μια μελέτη. Όλοι γνωρίζουμε ότι από τη μία πλευρά της ζυγαριάς ξέρουμε ότι η πλειονότητα των παιδιατρικών κεφαλαλγιών είναι καλοήθης, δεν υποκρύπτουν κάτι σοβαρό. Απ' την άλλη υπάρχει έντονη ανησυχία στους γονείς για την πιθανότητα να υπάρχει όγκος του εγκεφάλου, η οποία παρεμβαίνει πολλές φορές και στη διαχείριση του περιστατικού, γιατί μεταφέρεται στους γιατρούς. Πάντα ξεκινώντας, έχοντας απέναντί μας μια κεφαλαλγία, σκεφτόμαστε ποια πρέπει να είναι η αξιολόγηση του παιδιού, ώστε να καθορίσουμε αν υπάρχει υποκείμενη αιτία που απαιτεί επίγουσα παρέμβαση. Και πάντα έχουμε στο μυαλό μας έναν όγκο του κεντρικού νευρικού συστήματος. Θα έπρεπε, παρότι είναι η επίπτωση πολύ χαμηλή των όγκων του κεντρικού νευρικού συστήματος, είναι το δεύτερο συχνότερο παιδιατρικό νεόπλασμα μετά την λευχαιμία. Και είναι σημαντικό να το έχουμε πάντα στο μυαλό μας, γιατί η έγκαιρη ανίχνευση ενός όγκου του κεντρικού νευρικού συστήματος είναι απαραίτητη για να έχουμε την έγκαιρη θεραπεία, το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα και τη μείωση της νοσηρότητας. Και δυστυχώς οι όγκοι του εγκεφάλου συχνά διαγνώσκονται αρχικά λανθασμένα ως πιο συχνές παιδιατρικές καταστάσεις, η μικρανία, ειδικά αν προϋπάρχει πρωτοπαθής κεφαλαλγία στο παιδί, γαστρεντερίτιδα, προβλήματα συμπεριφοράς και υπάρχει ένας μέσος όρος καθυστέρησης στη διάγνωση που είναι 42 ημέρες σε μια μελέτη αρκετών ασθενών που δυστυχώς δεν έχει αλλάξει τις τελευταίες δεκαετίες. Σίγουρα αυτός ο μέσος όρος είναι πολύ χαμηλότερος όταν έχουμε εμφάνιση συμπτωμάτων σε παιδιά ηλικίας κάτω των 4 ετών, όταν έχουμε υποσκηνίδιους όγκους που δίνουν νωρίς συμπτώματα, όταν είναι ένας ταχαίως αναπτυσσόμενος όγκος όπως ένα γλίωμα, αλλά δεν πάβει να είναι ένα πρόβλημα, το οποίο οφείλεται σε πάρα πολλές αιτίες. Εδώ σας παραθέτω μερικές από αυτές. Μία πολύ σημαντική που είναι ακριβώς και μια παγίδα, είναι η αποτυχία να επανεκτιμήσουμε την αλλαγή των χαρακτήρων, των συμπτωμάτων μιας κεφαλαλγίας σε παιδιά που έχουν ήδη ημικρανία ή κεφαλαλγία τύπου τάσης. Επίσης, μπορεί να καθυστερήσει η διάγνωση γιατί θα αποδώσουμε την αυτεία σε λίμωξη του γαστρεντερικού, την διαταραχή στη βάδιση, σε κάποια μέση οτίτιδα και κάποια περίεργα συμπτώματα, όπως ας πούμε διαταραχή στην κατάποση ή ρευόκρανο σε ένα βρέφος, ή κάποια κινητική παλινδρόμηση ή ενδοκρινικές διαταραχές που γνωρίζει πολύ καλά και ο κύριος Χριστοφορίδης, ή αναπτυξιακές διαταραχές ή νευροψυχιατρικά συμπτώματα, δεν θα μας περάσει καν από το μυαλό ότι μπορεί να οφείλονται σε έναν όγκο του εγκεφάλου. Επίσης, μια παγίδα είναι να μην μετρήσουμε την περίμετρο κεφαλής σε ένα βρέφος που έχει επίμονους εμέτους και να μας διαφύγει αυτό το πολύ σημαντικό κλινικό στοιχείο, ότι έχουμε μια περίμετρο κεφαλής που αυξάνεται και να διερευνήσουμε το λόγο γι' αυτό, ή να μην μπορούμε να αξιολογήσουμε την όραση σε ένα παιδί μικρό ή μη συνεργάσιμο
και να διαφύγει αυτό το πολύ σημαντικό κομμάτι των διαταραχών της όρασης. Βλέπετε εδώ πέρα ακριβώς γιατί είναι δύσκολα τα πράγματα, γιατί συμπτώματα από πάρα πολλές ειδικότητες μπορεί να προεξάρχουν και κυρίως όταν έχουμε να κάνουμε διαταραχές συμπεριφοράς και συναισθήματος. Αυτή είναι μια ιδιαίτερη παγίδα που ήθελα να τονίσω σήμερα, ότι δεν είναι σπάνιο τα παιδιά που έχουν όγκο του κεντρικού νευρικού συστήματος να έχουν συμπτώματα από την ψυχική σφαίρα, και έχει βρεθεί σε 2 μακροχρόνιες μελέτες ότι σχεδόν το 1/4 των παιδιών είχαν μειωμένες σχολικές επιδόσεις σαν αρχικό σύμπτωμα και περίπου το 1/2 των παιδιών είχαν αλλαγές συμπεριφοράς, και τα 2 αυτά συμπτώματα βρέθηκε ότι οδήγησαν σε καθυστέρηση στην αναγνώριση του όγκου. Θυμίζω πολύ σύντομα ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο η ηλικία. Είναι ένας παράγοντας που επηρεάζει το ποια συμπτώματα θα δούμε. Στα πολύ μικρά παιδιά μπορεί να έχουμε επιληπτικές κρίσεις, εμέτους. Έχουμε συνήθως υπνηλία, ανορεξία, κάποια ψυχοκινητική παλινδρόμηση ή ρευόκρανο, ετερόπλευρο, που είναι πάντα μια κόκκινη σημαία. Σε μεγαλύτερα παιδιά προεξάρχει η κεφαλαλγία φυσικά, όλα τα συμπτώματα αυξημένης ενδοκράνιας πίεσης με εμέτους και επιληπτικές κρίσεις, η αταξία και οι αλλαγές συμπεριφοράς. Ενώ γνωρίζουμε ότι και η εντόπιση είναι πολύ καθοριστική. Στους υπερσκηνίδιους όγκους που δεν είναι η πλειοψηφία, είναι οι περιπτώσεις που έχουμε επιληπτικές κρίσεις, κινητικές διαταραχές. Στην πλειοψηφία των όγκων που είναι υποσκηνίδι, έχουμε την εικόνα της αυξημένης ενδοκράνιας πίεσης, με ναυτία, εμέτους, είδημα θυλών και αταξία. Και κυρίως θα έχουμε στο μυαλό μας ότι οι παρέσεις κρανιακών νεύρων, παρέσεις περισσότερων του ενός κρανιακών νεύρων, σίγουρα μας παραπέμπουν σε όγκους του στελέχους. Ενώ οι κεντρικοί όγκοι είναι αυτοί που έχουν την πιο πολύμορφη συμπτωματολογία. Σίγουρα μια βυθοσκόπηση δεν αποκλείει τον όγκο του κεντρικού νευρικού συστήματος. Αυτό πρέπει να το έχουμε κατά νου. Αυτό που μπορεί να μας βοηθήσει όμως πολύ ουσιαστικά και να είναι έτσι το όπλο μας να υπερπηδήσουμε, όπως φαίνεται εδώ πέρα στη διαφάνεια, τα εμπόδια, είναι η νευρολογική εξέταση, το σφυράκι μας. Γιατί τα περισσότερα παιδιά που θα έχουν όγκο του κεντρικού νευρικού συστήματος θα έχουν κάποια αξιοσημείωτα σημεία στην νευρολογική εξέταση. Έγινε μια πολύ εκτενής μελέτη και ανάλυση παιδιατρικών ασθενών, πάνω από 3.000 περιστατικά. Και βρέθηκε ότι ένα ποσοστό μικρότερο του 3% των παιδιών που είχαν όντως όγκο εγκεφάλου είχε πλήρη απουσία παθολογικών ευρημάτων στην νευρολογική εξέταση. Και αυτά τα συμπτώματα εμφανίζονταν εντός 2 μηνών από την έναρξη της κεφαλαλγίας ως πρώτο σύμπτωμα. Κυρίως μιλάμε για παρέσεις, δυσμετρία, σπαστικότητα. Αυτά είναι τα πιο συχνά συμπτώματα από την νευρολογική εξέταση. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν έχουμε ένα παιδί με κεφαλαλγία να κάνουμε μια πλήρη και λεπτομερή νευρολογική εξέταση. Και ξέρουμε πόσο δύσκολο καμιά φορά είναι αυτό σε μικρότερα παιδιά. Άρα, για να απαντήσουμε στο ερώτημα, αν χρειάζεται απεικόνηση του κεντρικού νευρικού συστήματος σε κεφαλαλγία, μπορούμε να πούμε σαν κατευθυντήρια οδηγία ότι αν έχουμε ένα ιστορικό κεφαλαλγίας το οποίο είναι μακρό, πάνω από 6 μήνες, ίσως και χρόνια σε ένα παιδί, που έχει φυσιολογική νευρολογική εξέταση, αν τα επεισόδια αυτά της κεφαλαλγίας είναι περιοδικά, δεν είναι επίμονα δηλαδή, έρχονται και φεύγουν, έχουν σφίζοντα χαρακτήρα, είναι αρκετά έντονα ώστε το παιδί να θέλει να ξαπλώσει ένα σκοτεινό δωμάτιο, να έχει φωτοφοβία, θορυβοφοβία, με ή χωρίς ναυτία, και αν έχουμε και θετικό οικογενειακό ιστορικό, μπορούμε να καθησυχάσουμε τους γονείς, να τους συστήσουμε απλή παρακολούθηση αυτού του παιδιού, με φυσιολογική νευρολογική εξέταση, το τονίζω. Απ' την άλλη, αν ισχύει οτιδήποτε από αυτά που βλέπετε στη διαφάνεια, πρέπει να κάνουμε απεικόνηση με μαγνητική τομογραφία εγκεφάλου. Αν η κεφαλαλγία είναι επίμονη, πάνω από 4 εβδομάδες, αφυπνίζει το παιδί ή εμφανίζεται στην πρωινή αφύπνιση, όλα αυτά είναι ενδείξεις αυξημένης ενδοκράνιας πίεσης. Αν έχουμε μια επίμονη κεφαλαλγία σε ένα παιδάκι που είναι κάτω των 4 ετών, είναι πολύ δύσκολο να αξιολογήσουμε και νευρολογικά ένα τέτοιο παιδί. Αν έχουμε κεφαλαλγία με συνοδό σύγχυση από προσανατολισμό, αφασία, οποιοδήποτε σύμπτωμα το οποίο υποδηλώνει όγκο του εγκεφάλου, από αυτά που είδαμε στην προηγούμενη διαφάνεια, όπως αταξία, οπτικά συμπτώματα, πρέπει να οδηγηθούμε άμεσα σε απεικόνηση. Το ίδιο και σε μια ημικρανία που είναι ημιπληγική ή οφθαλμοπληγική. Το ίδιο και όταν έχουμε παιδιά που ξέρουμε ότι έχουν αυξημένο κίνδυνο εμφάνισης κάποιας κακοήθειας, όπως στην νευροεινομάτωση τύπου 1. Και σίγουρα,
αν έχουμε αλλαγή του χαρακτήρα της κεφαλαλγίας σε ασθενείς που παρακολουθούμε ήδη με διάγνωση πρωτοπαθούς κεφαλαλγίας και θετικό οικογενειακό ιστορικό και στον πατέρα και στη μητέρα και στη γιαγιά. Δεν θα μας επηρεάσει αυτό. Ένα τελευταίο κριτήριο, το οποίο το βλέπουμε στην καθημερινή πράξη, είναι αυτή η αδυναμία καθησυχασμού του παιδιού και της οικογένειας. Ξέρουμε ότι υπάρχει μια χαμηλή ουδός καμιά φορά όταν βλέπουμε πολύ έντρομους γονείς, πολύ ανήσυχους γονείς. Νομίζω ότι πολλοί από εμάς θα ζητήσουμε μια μαγνητική για να καθησυχάσουμε τις ανησυχίες των γονέων, οι οποίες μερικές φορές ακόμα και σε πρωτοπαθείς κεφαλαλγίες είναι τόσο έντονες, ψυχολογικά επιβαρύνουν το παιδί και επιτείνουν τα συμπτώματα της κεφαλαλγίας. Και ας αφήσουμε τώρα την κεφαλαλγία, να μπούμε λίγο στο κομμάτι της υποδιάγνωσης, κάποια συμπτώματα τα οποία δεν πάει το μυαλό μας ίσως ότι είναι επιληπτικά και ναι, είναι και αυτά επιληπτικές κρίσεις, για να δούμε λίγο κάποια τέτοια επιληπτικά σύνδρομα. Θα ξεκινήσω με το σύνδρομο Παναγιωτόπουλος. Είναι συχνό, γι' αυτό το βάζω πρώτο, αλλά είναι καλόηθες. Και βλέπουμε εδώ πέρα, αυτός είναι ο Χρυσόστομος Παναγιωτόπουλος, ο οποίος έφυγε από τη ζωή πριν από μερικά χρόνια και είναι απόφυτος του Απιθύτα. Δεν ξέρω αν τον τίμησε το Απιθύτα όπως θα έπρεπε. Πλέον το σύνδρομο Παναγιωτόπουλος έχει μετονομαστεί σε αυτοπεριοριζόμενη επιληψία με κρίσεις του αυτόνομου νευρικού συστήματος. Είναι μια συχνή παιδική επιληψία, περίπου το 6% των παιδικών επιληψιών. Εμφανίζεται εκεί στην προσχολική και πρώτη σχολική ηλικία, 3 με 6 ετών η μέση ηλικία εμφάνισης. Σχεδόν τα 2/3 των επεισοδίων γίνονται στον ύπνο ή στην αφύπνιση. Συνήθως τα παιδιά έχουν λίγες κρίσεις, μπορεί να έχουν μία και σπάνια να έχουν περισσότερες από 10. Όταν έχουν περισσότερες από 2-3, συνήθως παίρνουν ένα φάρμακο όπως είναι η λιβετιρασετάμι, η καρβαμαζεπίνη και πάνε εξαιρετικά. Η επιληψία υποχωρεί. Είναι αυτοπεριοριζόμενο, όπως λέει και ο ορισμός. Γιατί μας απασχολεί? Γιατί δεν μπορούμε να το αναγνωρίσουμε έγκαιρα. Γιατί οι κρίσεις αυτές στο σύνδρομο Παναγιωτόπουλος έχουν κάποια χαρακτηριστικά που μας παραπέμπουν σε πολλές άλλες καταστάσεις και όχι στην επιληψία. Χαρακτηρίζονται αυτά τα επεισόδια από ναυτία, εμέτους, οχρότητα, εφίδρωση, μια υπόταση, μια νοθρότητα του παιδιού. Μπορεί να συμβούν βέβαια με το που θα ξυπνήσει το πρωί, να ξυπνήσει με τέτοιου είδους συμπτώματα. Μερικές φορές μπορεί να περιγράφει και μια κεφαλαλγία το παιδί στο τέλος μιας κρίσης και ενίοτε υπάρχει και η προέκταση αυτού του επεισοδίου σε πιο τυπικές κλινικές εκδηλώσεις επιληψίας με μια τονική στροφή της κεφαλής ή προσήλωση βλέμματος, μια έκπτωση του επίπεδου συνείδησης, συνήθως σύγχυση, όχι πλήρης απώλεια, διακοπή της ομιλίας, οπτικές παραισθησίες και καμία φορά σπανιότερα εστιακές ή γενικευμένες τονικοκλονικές κρίσεις. Και αυτό που είναι χαρακτηριστικό είναι ότι αυτό διαρκεί πάρα πολλή ώρα, οπότε αρχίζει κανείς επίσης να απομακρύνεται από το επιληπτικό φαινόμενο, γιατί συνήθως ξέρουμε τα επιληπτικά φαινόμενα κρατούν λίγο. Μπορεί η κρίση στο σύνδρομο Παναγιωτόπουλος να κρατήσει στο 40% των περιπτώσεων πάνω από 30 λεπτά, μέχρι και 1 και 2 ώρες να βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση το παιδί. Ο μέσος όρος των επεισοδίων είναι τα 9 λεπτά, είναι αρκετά μεγάλος χρόνος. Βλέπουμε εδώ πέρα τον Μπομπιράκο, ο οποίος ξύπνησε, είναι το δεύτερο επεισόδιο, γι' αυτό η μαμά έχει την ψυχραιμία να πάρει βίντεο, που ξυπνάει το πρωί και είναι στα χαμένα, δηλαδή δεν μιλάει, δεν απαντάει στη μαμά. Μπορεί να εκτελέσει κάποιες εντολές έτσι, με κάποια καθυστέρηση, αλλά δεν απαντάει, δεν μιλάει, είναι οχρός, είναι ανέκφραστος. Στην πορεία έκανε κάποια επεισόδια εμέτων, δεν έκανε ποτέ κινητικό φαινόμενο. Αυτό συνέχιζε για μισή ώρα, 1 ώρα και κάποια στιγμή κατόπιν επικοινωνίας δόθηκε και το επιστάτους που είχε μετά το πρώτο επεισόδιο το παιδί και λύθηκε το επεισόδιο. Βλέπουμε πόσο πολλοί απέχουν από τα συνήθη γνωστά σε εμάς ως επιληπτικά φαινόμενα. Βέβαια το εγκεφαλογράφημά του είναι παθογνωμονικό, έχει εστιακές εκφορτήσεις, συνήθως ημιακά αλλά και πολυεστιακές και ο μικρός πάει εξαιρετικά με τη θεραπεία του. Τις περισσότερες φορές το σύνδρομο Παναγιωτόπουλος μπορεί να μιμείται γαστρεντερικές διαταραχές, σύνδρομο κυκλικού εμέτου, γαστρεντερίτιδα, παλινδρόμηση, έως και σκολικοειδίτιδα έχει περιγραφεί, σύνδρομο παροξυσμικής κεφαλαλγίας, όπως η μικρανία, διαταραχές ύπνου και οποιαδήποτε εγκεφαλική παθολογία, όπως η εγκεφαλίτιδα. Αυτού του είδους οι κρίσεις του αυτόνομου νευρικού συστήματος, ακόμα και στους ενήλικες, υποδιαγνώσκονται γιατί έχουν άτυπα συμπτώματα και η υπόνοια μπαίνει όταν η κρίση καταλήγει σε κινητικές εκδηλώσεις.
πρέπει να το έχουμε υπόψη μας για να το παραπέμψουμε να κάνει ένα εγκεφαλογράφημα τουλάχιστον. Και εδώ βλέπουμε μια άλλη περίπτωση ενός βρέφους σε αυτή την εικόνα, που κάνει κάποιες περίεργες κινήσεις και αυτές είναι ένα είδος επιληπτικού φαινομένου που μπορεί να διαφύγει. Μπορεί βλέποντας κανείς αυτές τις κινήσεις και στέλνοντας αυτό το βίντεο στον παιδίατρο να κάνει τη σκέψη ότι ζορίζεται το παιδάκι, είναι κωλικός, μπορεί να έχει παλινδρόμηση, μπορεί να έχει απλώς έντονο μόρο, έντονο αντανακλαστικό ξαφνιάσματος, αλλά φαίνεται καλά το παιδί, δεν έχει τίποτα, δεν κάνει σπασμούς, δεν είναι τίποτα, μην ανησυχείς, όμως πρέπει να θορυβηθούμε, είναι μια επίγουσα κατάσταση. Αυτά είναι κλινικά φαινόμενα που είναι επιληπτικά και είναι το φαινόμενο των βρεφικών σπασμών και υποκρύπτουν μια επιληπτική εγκεφαλοπάθεια. Κάτι για το οποίο δηλαδή το παιδί πρέπει άμεσα να εξεταστεί και να πάρει την κατάλληλη θεραπεία. Εδώ κάποια συνοπτικά στοιχεία για τους βρεφικούς σπασμούς. Οι περισσότεροι γνωρίζουμε ότι ξεκινούν εκεί μεταξύ 3 και 6 μηνών. Το παιδί έχει ήδη κατακτήσει κάποια ορόσημα, τα οποία στην πορεία υπάρχει πιθανότητα να χαθούν. Πρέπει να έχει αυτή την τριάδα των βρεφικών σπασμών που είδαμε πριν, μιας πολύ παθολογικής εικόνας στο εγκεφαλογράφημα, γι' αυτό η πρώτη παραπομπή θα πρέπει να είναι για εγκεφαλογράφημα, και στην πορεία ψυχοκινητικής παλινδρόμησης. Σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, 75 με 80% των περιπτώσεων, υπάρχει υποκείμενη παθολογία και η πρόγνωση εξαρτάται περισσότερο από το υποκείμενο νόσημα, αλλά υπάρχουν και ασθενείς με φυσιολογική, μαγνητική και πρώιμη ανάπτυξη, στους οποίους είναι πολύ σημαντικό να γίνει έγκαιρη διάγνωση και έγκαιρη αντιμετώπιση. Εδώ βλέπουμε το εγκεφαλογράφημα ενός πρόωρου βρέφους, το οποίο είχε κάποιους νεογνικούς σπασμούς, τα πήγε καλά όμως, είχε κάποια αιμορραγία, υπάρχει μια μικρή ασυμμετρία στο εγκεφαλογράφημα ελέγχου που είχε στην πορεία και μετά την ηλικία των 5 μηνών που άρχισε να εμφανίζει αυτές τις κινήσεις που είπαμε πριν, βλέπετε αυτή τη δραματική αποδιοργάνωση, το πλήρες χάος. Κάτι ακόμα πιο δύσκολο, κάτι που είναι μια πρόκληση πολλές φορές να το ξεκαθαρίσουμε, είναι αυτός εδώ ο μικρός, ο οποίος κάθε βράδυ, οποιαδήποτε στιγμή της νύχτας, σηκώνεται, ανασηκώνεται, κάθεται στο κρεβάτι του, δεν έχει καμία επαφή με τους γονείς, δεν τους μιλάει, δεν τους ανταποκρίνεται όταν προσπαθούν να του μιλήσουν, κοιτάει με ένα πλανές βλέμμα χωρίς προσήλωση, κάνει κάποιες καταποτικές κινήσεις, δεν κάνει κάποιες άλλες ιδιαίτερες κινήσεις και μετά από συνήθως 30 δευτερόλεπτα, 1 λεπτό στο μέγιστο, επιστρέφει για ύπνο. Αυτό μπορεί να επαναληφθεί αρκετές φορές το κάθε βράδυ, οποιαδήποτε ώρα της νύχτας και γίνεται αρκετές βραδιές το μήνα, σχεδόν όσο περνάει ο καιρός κάθε βράδυ. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι δεν είναι τίποτα, απλώς ξυπνάει, έχει μια διαταραχή ύπνου, έχει μια συγχυτική έγερση. Η συγχυτική έγερση είναι πολύ συχνό φαινόμενο, ειδικά στην ηλικία που βρίσκεται τώρα αυτός ο μικρός. Όμως, όταν καταγράφηκαν αυτά τα επεισόδια, φάνηκε ότι την ώρα του επεισοδίου έχει μια σαφέστατη αλλαγή το εγκεφαλογράφημα, έχει έτσι ρυθμικά κύματα βραδαία με αιχμές μετοπιαία και μέσω κρησικά, δηλαδή σε ένα απλό εγκεφαλογράφημα ρουτίνας, φαίνεται μια σαφέστατη εστία στο μετοπιαίο λοβό που είναι εδώ αριστερά, που φαίνεται ότι υπάρχει μια εστιακή επιληπτική βλάβη στους μετοπιαίους λοβούς. Και πρόκειται για νυχτερινές κρίσεις μετοπιαίου λοβού. Είναι σπάνια φαινόμενα και γι' αυτό είναι και πάρα πολύ δύσκολο να γίνει διαφορική διάγνωση από πιο συχνά φαινόμενα του ύπνου, όπως οι διαταραχές του ύπνου. Αλλά θα μας κάνει να το σκεφτούμε η πολύ έντονη στερεοτυπία των επεισοδίων, που επαναλαμβάνονται με τον ίδιο τρόπο κάθε βράδυ, τα πολλαπλά επεισόδια κάθε βράδυ, η σύντομη διάρκεια είναι ένα κλειδί, 1 με 2 λεπτά, ενώ οι παραϊπνίες κρατούν πάνω από 5 λεπτά ή 10 λεπτά. Το ότι εμφανίζονται ανεξάρτητα ηλικίας, ενώ οι παραϊπνίες συνήθως στην προσχολική ηλικία και όσο μεγαλώνει το παιδί υποχωρούν, το ότι επιμένουν παρά την πάροδο των ετών, ότι είναι σε οποιαδήποτε ώρα του ύπνου, ενώ οι παραϊπνίες στο πρώτο 1 τρίτο της βραδιάς και ότι φυσικά μπορεί να εμφανιστούν και επεισόδια κατά τη διάρκεια της ημέρας. Και πάμε στο πολύ συχνότερο σενάριο, το σενάριο της υπερδιάγνωσης της επιληψίας, όταν κάποιες κινήσεις εκλαμβάνονται ως επιληπτική κρίση, ενώ δεν είναι.
Και θυμάμαι το παλιό ρητό του κυρίου Κοντόπουλου, ότι τρέμει δεν είναι σπασμοί και οποιαδήποτε απώλεια συνείδησης δεν σημαίνει ότι είναι επιληπτικό επεισόδιο. Πρέπει να το έχουμε αυτό στο μυαλό μας, καθώς το ποσοστό λανθασμένης διάγνωσης στην επιληψία είναι πάρα πολύ υψηλό και στους ενήλικες και στα παιδιά μπορεί να φτάσει στο 25 με 30%. Γνωρίζουμε ότι καλώς ή κακώς η επιληψία είναι μια κλινική διάγνωση. Δεν υπάρχει καμία εξέταση που να μας την επιβεβαιώσει και η ακρίβεια της διάγνωσης βασίζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό στη λήψη του ιστορικού. Εδώ βλέπουμε κάποιες από τις αιτίες αυτών των πολύ υψηλών ποσοστών λανθασμένης διάγνωσης. Μία βασική αιτία είναι το να μην έχουμε επίγνωση όλων των διαφορετικών παροξυσμικών επεισοδίων που μπορεί να μιμηθούν τις επιληπτικές κρίσεις. Το να έχουμε συγκεκριμένα εμπόδια ή παραλήψεις στη λήψη του ιστορικού ή κάποιες εσφαλμένες αντιλήψεις. Κυρίως στα παιδιά που έχουν αναπτυξιακά προβλήματα ή νοητική στέρηση είναι δύσκολο να εκτιμήσουμε κάποιες συμπεριφορές. Το πολύ βασικό εμπόδιο και παγίδα για όλους μας, και βάζω και μας μέσα στο χορό, η παρερμηνία των ευρημάτων του εγκεφαλογραφήματος και όλα αυτά υπό την πίεση γονέων, δασκάλων, ότι πρέπει οπωσδήποτε να τεθεί διάγνωση, δεν πρέπει να διαφύγει η διάγνωση της επιληψίας, γιατί αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Αυτό στην ουσία δεν ισχύει, δεν αλλάζει πρόγνωση σημαντικά αν καθυστερήσει λίγο. Αυτό που ισχύει όμως είναι ότι αν τεθεί λανθασμένα η διάγνωση της επιληψίας σε ένα παιδί, έχεις περιορισμούς περιττούς, έχεις στιγματισμό που δεν πρέπει να υπάρχει ούτως ή άλλως, έχεις μειωμένες εκπαιδευτικές προσδοκίες, ενίοτε άλλες επιλογές σταδιοδρομίας και στην πράξη έχεις ένα παιδί που παίρνει αντιεπιληπτικά φάρμακα που δεν τα χρειάζεται, με σημαντικό κίνδυνο για ανεπιθύμητες ενέργειες και έχεις και μια διάγνωση, μπορεί να είναι πολύ καλοήθης, μπορεί και όχι, η οποία διαφεύγει και δεν την έχεις αντιμετωπίσει. Άρα πρέπει να είμαστε υποψιασμένοι και το μοναδικό μας όπλο στο να αποφύγουμε αυτή την παγίδα είναι η λήψη του ιστορικού. Λεπτομερής περιγραφή των γεγονότων, της συμπεριφοράς πριν, κατά τη διάρκεια του επεισοδίου, μετά την κρίση, από τους γονείς, από τους αυτόπτες μάρτυρες ή δυνατόν ή από το ίδιο το παιδί, το οποίο μπορεί να θυμηθεί κάποια στοιχεία σημαντικά για το περιστατικό. Για να γίνει αυτό πρέπει να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη του παιδιού, να αισθανθεί άνετα, να είναι σε ένα ήρεμο περιβάλλον χωρίς βιασύνη. Και το σημαντικό απ' όλα είναι να υπάρχει γνώση, εμπειρία και σχολαστικότητα από το γιατρό που θα πάρει το ιστορικό. Και δεν πρέπει να βασιστούμε εύκολα σε ένα ή δύο χαρακτηριστικά, όπως αν είχε ανοιχτά τα μάτια ή κλειστά, αν είχαμε απώλεια ούρων. Δεν πρέπει να στηριχθούμε σε ένα μόνο στοιχείο. Υπάρχουν όμως εμπόδια που πρέπει να τα γνωρίζουμε, όπως το γεγονός ότι μπορεί να μην υπάρχουν αξιόπιστοι μάρτυρες, τα παιδιά τα ίδια να μην θυμούνται τα προειδοποιητικά συμπτώματα, η έναρξη του επεισοδίου να περάσει απαρατήρητη ή οι γονείς, αυτό είναι το πιο συχνό, νομίζω όλοι το έχουμε συναντήσει, είναι τόσο φοβισμένοι με αυτό που έχουν βιώσει και δεν μπορούν ούτε τη σειρά των γεγονότων να θυμηθούν, ούτε τη διάρκεια, καλά η διάρκεια πάντα θα σου απαντήσουν αιώνας και έτσι χάνονται κάποιες σημαντικές πληροφορίες από το ιστορικό. Πρέπει όμως να προσέχουμε, το γονεϊκό άγχος δεν πρέπει να μας παραπέμπει, να μας παρασύρει, θέλω να πω, σε εσπευμένη διάγνωση. Πρέπει όσο το δυνατόν περισσότερο να αναζητούμε περισσότερα επιβεβαιωτικά στοιχεία, αν χρειάζεται από κάποια βίντεο, αν είναι κάποιες συνεχείς κινήσεις του παιδιού, ή να τους ζητήσουμε να αναπαραστήσουν το επεισόδιο και επί αμφιβολίας περιμένουμε. Η τελική διάγνωση είναι πιθανό να τεθεί μετά από παρακολούθηση του παιδιού. Εδώ απλώς σας παραθέτω μία λίστα από τους πάρα πολλούς μιμητές εντός εισαγωγικών των επιληπτικών φαινομένων. Βλέπετε πόσο συχνά είναι αυτά στα βρέφη και στα νήπια και πόσο πολύ μας ανησυχούν σε εκείνη την ηλικία. Στους εφήβους είναι λιγότερα, συνήθως τα λιποθυμικά επεισόδια εκεί υπάρχουν, αλλά υπάρχει και αυτή η παγίδα, αυτό το αγκάθι των ψυχογενών κρίσεων, γι' αυτό ήθελα να πω δύο λόγια παραπάνω. Πιστεύουμε ότι οι ενδείξεις για τη διάγνωση ψυχογενούς κρίσης είναι αν έχεις απώλεια ούρων, αν δαγκώσεις τη γλώσσα, αν έχεις κάποιο τραυματισμό. Αυτά συνήθως δεν βοηθούν τη διάκριση ψυχογενών από αληθείς επιληπτικές κρίσεις. Η διάρκεια του επεισοδίου άνω των 2 λεπτών είναι ένα στοιχείο. Όταν έχεις κλειστά μάτια είναι ένα στοιχείο. Όταν έχεις έντονες κινήσεις της πιέλου, οπισθότονο, κειμενόμενη πορεία στο επεισόδιο, είναι πολύ σημαντικό. Και βλέπετε εδώ πέρα έναν πίνακα που τα συγκρίνει λίγο και είναι πολύ σημαντική η παρατήρηση ενός επεισοδίου. Την ώρα που έρχεται μπορεί ένα παιδί να έρθει στο νοσοκομείο και να το δούμε εκείνη τη στιγμή να κάνει κάποιες κινήσεις, να νομίζουμε ότι είναι επιληπτική κρίση, αλλά αν παρατηρήσουμε κάποια από αυτά τα στοιχεία μπορεί να έχουμε χρήσιμες πληροφορίες για να μας διαφύγει μια
λάθος διάγνωση, η οποία μπορεί να σας κάνει εντύπωση, αλλά δυστυχώς μπορεί να οδηγήσει ένα παιδί και στη μονάδα. Υπάρχουν περιπτώσεις ψυχογενών κρίσεων, οι οποίες μπορεί να διαγνωστούν λανθασμένα ως κινητικό στάτους επιλέπτικους. Και δεν είναι κάτι το οποίο το περιγράφουμε σαν περίπτωση. Είναι κάτι που έχει μελετηθεί σε 2 πολύ μεγάλες μελέτες θεραπείας στάτους επιλέπτικους και βρέθηκε ότι το συνολικό ποσοστό εσφαλμένης διάγνωσης ψυχογενών κρίσεων σαν κινητικό στάτους επιλέπτικους ήταν 8,1% σε 1.000 ασθενείς. Όταν εστιάζαμε δε σε αυτή την ηλικιακή ομάδα 15 με 30, το ποσοστό έφτανε 20,1%. Και το 70% αυτών των περιστατικών ήταν γυναίκες. Οπότε έχουμε και μια ηλικιακή ομάδα που ακόμα περισσότερο πρέπει να σκεφτόμαστε αυτό το ενδεχόμενο. Και από αυτούς, ένα 15% στη μία μελέτη και ένα 31% στην άλλη μελέτη κατέληξαν στη μονάδα, χωρίς να πρέπει ουσιαστικά να είναι ποτέ εκεί. Άρα είναι πολύ σημαντικό να σταθμίζουμε αυτή την ανάγκη μας, που είναι λογικό να υπάρχει, για έγκαιρη θεραπεία, για να τερματίσουμε την επιληπτική δραστηριότητα, με το χρόνο που ίσως πρέπει να δώσουμε για να εξετάσουμε και αυτή την πιθανότητα. Και το πιο σημαντικό είναι να γνωρίζουμε τα κλινικά χαρακτηριστικά, για να αποφύγουμε την ιατρογενή βλάβη. Και τελειώνω με 2 λόγια για την κατάχρηση των διαγνωστικών εξετάσεων. Αυτό η κατακλείδα πολλών πορισμάτων που λέει συνιστάται κλινική συνεκτίμηση είναι πάρα πολύ σημαντικό στην πράξη. Το εγκεφαλογράφημα είναι η κατεξοχήν εξέταση όπου υπάρχουν στέρεα εδραιωμένες εσφαλμένες αντιλήψεις σχετικά με τη διαγνωστική του ικανότητα και στην καθημερινότητα η χρήση μπορεί να μετατραπεί σε κατάχρηση εάν δεν γνωρίζουμε τους περιορισμούς της εξέτασης και το ρόλο του. Ο ρόλος του εγκεφαλογραφήματος είναι στο κατάλληλο κλινικό πλαίσιο, όταν δηλαδή έχουμε ένδειξη επιληπτικής δραστηριότητας, να μας βοηθήσει να υποστηρίξουμε τη διάγνωση και να ταξινομήσουμε το είδος της επιληψίας. Δεν μπορεί να μας βοηθήσει να αποκλείσουμε την επιληψία σε κάθε επεισόδιο απώλειας συνείδησης, σε κάθε περίεργη κίνηση ενός παιδιού. Και αυτό γιατί μπορεί κάποια παιδιά που έχουν όντως επιληψία να κάνουν ένα εγκεφαλογράφημα που να είναι φυσιολογικό. Αυτό σε ένα πρώτο εγκεφαλογράφημα ρουτίνας φτάνει και στο 44% των παιδιών. Φυσικά μειώνεται το ποσοστό αν επαναλάβουμε πολλά εγκεφαλογραφήματα και κάνουμε στέρηση ύπνου. Αλλά επίσης μπορεί να είναι και παθολογικό σε ένα 5% των παιδιών που δεν έχουν επιληπτικά φαινόμενα. Εδώ σας δίνω λίγο κάποιες οδηγίες για τους ενδεδειγμένους και μη ενδεδειγμένους λόγους παραπομπής για εγκεφαλογράφημα. Αν έχουμε απρόκλητη επιληπτική κρίση οπωσδήποτε, εστιακούς πυρετικούς σπασμούς ναι, στάτους επιλέπτικους εννοείται. Αν σε ένα παιδί με επιληψία αλλάξει κάτι στην πορεία του επίσης, αν έχουμε ένδειξη υποκλινικής επιληπτικής δραστηριότητας, συνεχής ηλεκτρική καταγραφή στον ύπνο, σε εγκεφαλοπάθεια, σε νευροεκφυλιστικά νοσήματα και κυρίως πότε δεν θα το ζητήσουμε, γιατί δεν θα είναι χρήσιμο, δεν θα το ζητήσουμε σε επεισόδια απλών πυρετικών σπασμών, δεν θα το ζητήσουμε σε λιποθυμικό επεισόδιο που ξέρουμε, βλέπουμε, έχουμε όλα τα προλιποθυμικά συμπτώματα, ξέρουμε ότι είναι λιποθυμικό, ούτε σε κρίση κατακράτησης αναπνοής, ούτε σε τικ, ούτε σε στερεοτυπίες, ούτε σε καλοήθη υπνικό μυόκλωνο, ούτε σε ημικρανία, μέη χωρίς άβρα, ούτε σε δέπη αυτισμό που βλέπουμε παραπομπές και γι' αυτό, ούτε κανονικά και σε τακτική παρακολούθηση ενός παιδιού με επιληψία. Αν είναι πολύ καλά ρυθμισμένο, δεν βοηθάει σε κάτι. Στην πράξη τι γίνεται? Στην πράξη τα 2/5 των αιτημάτων για εγκεφαλογράφημα θα μπορούσαν να θεωρηθούν και ακατάλληλα. Έγινε μια μελέτη που το ποσοστό έφτασε το 44% των αιτημάτων που ήταν μη ενδεδειγμένα και τα μισά από αυτά ήταν για περίεργες κινήσεις και ένα 23% για πυρετικούς σπασμούς. Ενώ ένα άλλο αγκάθι είναι και το γεγονός ότι οι πληροφορίες ήταν ανεπαρκείς σε ένα πολύ σημαντικό ποσοστό 66% των περιπτώσεων. Ένα άλλο σενάριο από την καθημερινότητα, βγαλμένο από τη ζωή που λένε. Ένα αίτημα για νευροχειρουργική εκτίμηση σε έναν νευροχειρουργό, επειδή ένα παιδί που είχε κεφαλαλγίες με χαρακτήρες ημικρανίας έκανε μία μαγνητική έτσι για να είμαστε σίγουροι ότι δεν έχει κάτι και σε αυτή την απεικόνηση βρέθηκε μια αραχνοειδής κίστη. Και οι γονείς, εκεί που τους λέγαμε δεν έχει τίποτα, έχει μικρανία κατά το μάλλον ήτον, τους ανακοινώθηκε ότι έχει κάτι άλλο πιο επιπλεγμένο και πρέπει να σας δει ένας νευροχειρουργός. Αυτή είναι μια περίπτωση πραγματικά αυτού που έχει ονομαστεί vomit, με βάση τα αρχικά των λέξεων Victims of Modern Imaging Technology, όπου είναι πολύ εύκολα
προσβάσιμες κάποιες εξετάσεις και τις κάνουμε χωρίς τις κατάλληλες ενδείξεις. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για ώρες για αυτό το θέμα. Εγώ ήθελα απλώς να δώσω κάποιες οδηγίες σύμφωνα με το πότε θα κάνουμε τη μαγνητική στις επιληπτικές κρίσεις, γιατί πιάσαμε το θέμα της επιληψίας. Αν έχουμε σπασμούς πυρετικούς και σκεφτόμαστε λίμωξη του κεντρικού νευρικού συστήματος, μπορεί να μας βοηθήσει η μαγνητική. Αν έχουμε στάτους επιλέπτικους, αν έχουμε οποιαδήποτε ένδειξη κλινική ή εργαστηριακή για εστιακή επιληπτική κρίση, αν έχουμε ένα πολύ μικρό παιδί κάτω την ηλικία των 2 ετών ή φαρμακοενθεκτικότητα των κρίσεων, ενώ αν έχουμε ένα πρώτο επεισόδιο απρόκλητων σπασμών, μπορεί και να το αποφύγουμε σε ιδιοπαθείς γενικευμένες επιληψίες όπως οι αφαιρέσεις ή στο σύνδρομο Παναγιωτόπουλος ή σε μια ρολάνδιο επιληψία και σίγουρα δεν χρειάζεται μαγνητική στους απλούς πυρετικούς σπασμούς. Και μια τελευταία υπόσχομαι κουβέντα για την κατάχρηση των γενετικών εξετάσεων, όπου τα τελευταία χρόνια και ολοένα και περισσότερο είναι στη ζωή μας. Μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ στο να τεκμηριώσουμε διαγνώσεις πολλών παθήσεων, όχι μόνο νευρολογικών, αλλά είναι πολύ σημαντικό να μην ξεχνάμε ότι ο φαινότυπος του ασθενούς πρέπει να αντιστοιχεί με τα γενετικά ευρήματα και για να αποφεύγουμε ψευδείς διαγνώσεις θα πρέπει να ελέγχουμε αν τα συμπτώματα συνάδουν με τα γενετικά ευρήματα. Και από την άλλη, αν έχουμε πολύ ισχυρές κλινικές ενδείξεις ότι το παιδί μας πάσχει από κάποιο νόσημα και ο γενετικός έλεγχος έρχεται αρνητικός ή δεν επιβεβαιώνει αυτή την κλινική διάγνωση, καλό είναι να επιμένουμε. Να πιστεύουμε τον εαυτό μας και να επιμένουμε. Υπάρχουν και διαγνωστικά λάθη, υπάρχει και δυνατότητα να διευρύνει τον έλεγχο σε ιντρόνια, σε κάποιο άλλο μέρος του γενετικού μας κώδικα και να επιβεβαιώσουμε την κλινική μας υποψία στο τέλος. Και έτσι, συνοψίζοντας, θα ήθελα να τελειώσω με 2-3 μηνύματα. Πρώτον, ότι οι παγίδες στη διαχείριση των νευρολογικών περιστατικών είναι συχνές, ότι δυστυχώς παρά την πρόοδο στις απεικονιστικές εξετάσεις υπάρχει καθυστέρηση μερικές φορές στη διάγνωση των όγκων του εγκεφάλου. Εκεί έχουμε σαν όπλο την λήψη του ιστορικού αλλά και την προσεκτική κλινική εξέταση για να διαχειριστούμε σωστά μια κεφαλαλγία. Η διάγνωση της επιληψίας επίσης μπορεί να είναι δύσκολη στην παιδική ηλικία. Πρέπει να γνωρίζουμε όλα τα διαφορετικά είδη επιληπτικών κρίσεων, που είναι αρκετά, αλλά και των καταστάσεων που τις μιμούνται και να αναζητούμε σχολαστικά πληροφορίες από το ιστορικό. Και γενικά ο παιδίατρος πρέπει να γνωρίζει τις ενδείξεις και τους περιορισμούς των διαγνωστικών εξετάσεων και πάντα να αξιολογεί τα αποτελέσματά τους με γνώμονα τις κλινικές πληροφορίες. Αυτό νομίζω ισχύει σε όλες τις εξειδικεύσεις. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας.